Αγαπημένο κομμάτι από το Πρίμο και γιατί? Μόλι το Χριστός. Σαν κάνει μια αγάπη δεν κοστίζουν 5 λάμπο. Αλλά που να το σκεφτείς όταν στην τσέπη ούτε φράγκο. Ήταν πάρα πολύ συναισθηματικό. Δεν είχα ιδέα αν θα πετύχαινα μια μέρα. Μα δεν πήγα να σπουδάσω όλα τα πόνταρα στην Μπεν. Τώρα που κι αν πάω δεν περιμένω σε ουρές. Με κερνάνε σαν να είμαστε φίλοι και από χθες. Οι rappers θυμίζουν ηθοποιούς από το Μέγκα. Το είχαμε γράψει 5 η ώρα τα χαράματα. Μέσα στο μυαλό μου μάνι. Φέρε τα λεφτά μου μη σου έρθω με τον Γκάνι. Στο σπίτι της μάνας του Ορτίζ, στο πατάρι, το οποίο το είχε μετατρέψει σε στούντιο. Πρωί ήμασταν κομμάτια, τέρμα ακούγαμε εξτεντασιόν. Σαν να είμαι ο Χρήστος, σταυρωμένος νέκρος. Δεν έψαχνα δουλειά 9 με 5. Τα κοιμόμουν στο πάτωμα ή δεν είχαμε να φάμε. Τα μετρούσαμε τα κέρματα να πάρουμε τσιγάρα. Να μας κόψουνε το ρεύμα τότε πες μου που θα πάμε.